Γεια σας, επιστρέψαμε σε ένα ακόμη βίντεο μαζί με την Κρίστη και η... Κρίστη, τι έχεις να πεις για το σημερινό βίντεο? Για μπορείς να πεις και στο αυριανό βίντεο. Είμαστε στο επιτέλους, έχουμε φτάσει στο Κόπια και Νόμπια Part 4, 3 είναι. Επίσης ευχαριστώ. Κρίστη. Όχι, αν είχα μόνο 35 προβολές θα μου βλάκα. Για τους 35 subscribers. Λογικά στο edit θα και από την αρχή, δεν ξέρω γιατί. Θα βάλω μια χαρούμενη μουσική. Αν δεν γίνει, δεν ξέρω. Πάμε για τάγκα με μια βλακία. Επίσης παιδιά, αν έχετε και εσείς αυτό το παιχνίδι, το έχετε κατεβάσει, μπορείτε να μου στείλετε στο YouTube τα comments ένα comment ότι θέλετε να παίξουμε σε αυτό το παιχνίδι και θα μου πείτε και σε ποιον σερβερ, ή αν μου δώσετε το email σας, δεν ξέρω, θα μιλήσουμε και θα βγάλουμε ένα βίντεο μαζί. Έρθετε στο βίντεο μου κι εσείς. Επίσης αυτό που θέλω να σας πω είναι λοιπόν, οκ. Ακούστε. Το έχω πάρει από ένα άλλο κανάλι, αυτό θα σας πω. Θα πάω θα παίζω εγώ κάτι παιχνίδια. Εσύ λοιπόν, ναι, τώρα που λέω θα παίξω πες. Πείτε πόσο θα βγει, πόσο μαντεύω θα βγει. Π.χ. αν το βρείτε σωστά και στα δύο βίντεο που θα ψάξω το κανάλι σας, θα κάνω ένα βίντεο, subscribe, αν θα ακολουθήσουν, είναι αρκετά. Σου έρχομαι με ένα τάγκ. Εντάξει, μην εσύ εκεί να μαυρίσεις, να γίνεις σαν γύφτος. Ο Ντάνιελ το παίζει. Ποιος είναι ο Ντάνιελ? Αν θυμάμαι σωστά, ακολουθάω τους φοίνικες. Είναι πολλοί φοίνικες. Ξέχασα το δρόμο για να πάω. Κάποιος σε σκότωσε. Μου έλεγε Κρίστη ότι πέφτει. Το πράγμα. Πού είσαι πάλι? Εδώ. Σε βλέπω. Στο shop. Κρίστη μου, είμαι μπροστά σου με ένα τάγκ.
Χριστίνα. Έλα, καλό. Χριστίνα. Μωρή που δεν μπορώ να σε πατήσω. Άντε, μπράβο. Αλλά φαίνεται κανονικά ότι αλλάζει όπλο. Εδώ πέρα φαίνεται ότι δεν μπορώ να βγω. Εδώ πέρα φαίνεται ότι σε σκοτώνω. Αλήθεια, τώρα περπατάω από πάνω σου με το τάγκ. Α, σε σκότωσα. Δεν μπορώ, θα το σπάσω. Σπάω. Πούια! Τουρουρουρου, τουρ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 ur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 
ηλικίες. Η μάνα μπαίνω στους 12 βαθμούς. Μου κάνει μπάμα αυτή η βόμβα πέρα. Έλα μου. Σένα πως είναι το λόγο. Εδώ είμαι. Κοίτα. Φτιάξε. Δεν θυμάμαι σε ποιο κόσμο παίζουμε. Ναι. Εγώ θα παίξω free. Εντάξει, παίξε φρύς. Εδώ στη θάλασσα όλοι πεθαίνουν. Τι. Δεν το αντέχω άλλο. Εμένα όταν πάω στο shop μου βγάζει κανονικά ένα bug. What? Είναι χαλασμένο αυτό το πράγμα, Είναι χαλασμένο αυτό. Πώς να γίνεται να με σκοτώσει κάποιος ενώ δεν μπορώ. Τώρα πλάκα μου κάνετε. Σε online μπήκες. Τι. Μπήκε σε online. Όχι free. Και στη Hotline και στο free. Εκεί είναι τα ενόπλα. Πώς σε λένε? Κώστα. Παίζουν σε έναν άλλον κόσμο. Και στο free πάλι πέθανες. Όχι, έπεσα από την κρεβάτι. Άμα δεν έχω όπλο, δεν μου επιτίθονται, ωραία. Αυτό είναι αλήθεια. Όταν δεν βγάζεις και δεν πυροβολάς. Δεν μου επιτίθονται. Ναι, το Βγάζω αγρεύουν. και σε πυροβολάνε. Όλοι σε αυτόν τον κόσμο έχουν όπλα πάντως, πολύ. Ναι. Δεν πρέπει να πω ότι είναι. Είναι σαν το GTA. Είναι σαν... GTA. Και αυτό είναι ένα παιχνίδι με όπλα. Που όταν βγάζεις όπλο και πυροβολάς έναν, η αστυνομία θέλει να σε σκοτώσει. Συνήθως σε συλλαμβάνει, αλλά όχι, τόσο έξυπνη είναι η αστυνομία της Αμερικής. Πρέπει να σε σκοτώσει. Ή το καλό της κοινωνίας. Πόσο. Πάλι ο cool boy. Γεια σου ρε cool boy.
αλήθεια. Λέω να παίξω κι εγώ λίγο free. Το free. Εγώ θέλω να πω στο μάξι πώς μπαίνουμε. Παιδιά, μισό λεπτό. Παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Μην ξεχάσετε τις ανακοινώσεις. Αυτό το part θα είναι κόπια καινούργια. Το επόμενο part δεν θα είναι κόπια καινούργια. Γιατί ο λόγος μου είναι ότι